ζητήσαμε γιατί πετύχαμε καλή βρήκα. Γιατί δεν πετύχουμε, είμαστε τσιγκουνάκι και πτώμα. Σοφάστε εκεί ήρθαμε. Καθίσου. Άλλη κόρη να γίνει. Καλώς ήρθατε! Καθίστε, καθίστε! Πώς ήταν το ταξίδι σας κουμπάρι? Μια χαρά καρτάζει. Και από πού σας τον έχουν πάρει? Από τη Βόρεια Ελλάδα, από τη Συμπρωτεύουσα. Καλά στη Συμπρωτεύουσα, έχουμε πρωτεύουσα. Μέσα λιπιά και δάφτη και Κρήτη ούτε να το σάρει. Για το καλό πάρτε και μια ραχή. Παππού, γεια στα χέρια σκοπιά. Κι όλο το καλό σε φαναφούμε να σε κάνω να σύλλεις. Μήπως είσαι πράγματα που δεν μπορείς να καταφέρεις. Εγώ αυτό που ξέρω είναι ότι είμαι ο βασιλιάς. Έχω ίσα με 30 κουμπούρια και στο γάμο θα βαρώ. Θα γίνει ο χαμός. Παππού, σώπε. Κι αμήνα θα γίνει γάμος χωρίς καπνό. Συμπέδερ, θα τα δούμε όλα αυτά. Το θέμα είναι πώς θα τα βάλετε για το γάμο. Πατέρα, λέγουλα θα μας πει το όνομα. Τώρα το όνομα, τσιγκουνιδάκηδες είστε, τσιγκουνιδάκηδες θα είστε. Γιατί καλύτεροι στην Αγανάκηδες. Σώπα αδερφέ μου. Μέσα γυναίκες, τώρα μιλούμε. Εγώ να μείνω. Έλα μέσα κι εσύ. Εγώ την αγαπώ την κόρη σας και τη θέλω άπαση. Μαζέψου πρέ. Τώρα μπορεί να κοιτάσουμε να το μεταλλώ. Κοίτα λες πρέ, με τους Πετρογεννάκηδες δεν μιλούμε εμείς. Κι αν δεν μιλείτε εσείς, εμείς τους έχουμε υποχρέωση. Άσε που έχουν και ένα σωρό λεφτά θα κάνουν καλό δώρο. Αν έχει παρουσιές, καλέστε τσιούλ. Και εσείς εδώ έχουμε καλό ερώτημα. Ποιους θα καλέσετε? Ούλους θα τους καλέσουμε τόσο από τους Πετρουλάκηδες από τη Σιτία, γιατί έχουμε βεντέτα. Και θα πληρώνω εγώ τους καλεσμένους σου και τα σπασμένα σου από τις βεντέτες. Εμείς δεν έχουμε βεντρέτες, ούτε θα παίζουμε μαγίνες σαν εσάς στην Αγανάκηδες. Παπέλη, ψωνίσαμε ένα ποσό. Φαγκανάκι με την τζάμπα μάγια. Τι τάπωσα ρε. Ησυχάστε κουμπάρε, εγώ ήρθα να σας ενώσω. Εμείς από πάνω δεν τα έχουμε αυτά. Να, σας έφερα μπουγάτσε. Πάτε να με πείτε τη γνώμη σας. Έχω φέρει μπουγάτσα με τυρί, με κιμά, με κρέμα. Να σε κάνει η μάνα μου με το κιμά, να γλύφεις τα δάχτυλα. Τι που θέλεις που είναι τούτο, θα μας σε κάνει λέει με το κιμά. Να είναι σε κάτι που συμφωνούμε πρέ συμπέφερε. Και τι είναι τα η μπουγάτσα. Λες και δεν έχουμε τα καλυφτουνάκια μέχρι τα κουταράκια. Γυνάκες, φάτε το ρεζέ. Πάλι καλά, έχει και φαγητό. Άντε να πάμε να παίξουμε και καμιά κουκουριά. Και για να έχουμε και καλό ερώτημα, ποιο λιράκι το φέρετε? Αυτά του γαμπρού. Μα θες, εμείς έχουμε το καλύτερο. Να με τσιμί. Εμείς έχουμε τον καλύτερο, θα τον φέρουμε και θα τον εκπληρώσουμε. Παιδί μου έμπλεξε. Ας τα πείσαμε αυτά. Πού να το τραπέζι θα το πληρώσει. Και πού θα γίνει το τραπέζι, θα είναι καλό το αυτό. Μη σε νοιάζει πεθερούλα μου, το γρανοφύλακο να δει. Συμπεθέρει με 200 στάραμα, ήμασταν ok. Σας δίνω το στάραμα για νύχησες. Τι τα πες μωρέ, να σου δώσουμε και λεφτά για να πάρουμε την κόρη σου. Μα τι να μας δώσεις και μπρίκα. Εκεί που μας χρωστάγανε μας επήραν και το βόλ. Εδώ θα γίνει ο γραμμός. Κοίτα με τώρα. Ειρήνη, ο γαμπρός Κυρίβη το σκάσανε. Πέρασα τα εμπόδια και ήρθα να σε πάρω. Γιατί σε αγαπώ πολύ, φωτιά θέλω να πάρω. Και ο κουμπάρος μας καλός από τη Θεσσαλονίκη, γιατί σε θέλω πιο πολύ και ήρθα με την. Και εγώ σε δέχομαι. Ευχαριστώ και εγώ.